Λοιπόν, είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για την Ελλάδα το γεγονός πως τα χρόνια της κρίσης, από το 10 και μετά, έφυγαν εκτός Ελλάδας, εκτιμάται 680.000 στην τριπλική τους πλειοψηφία νέοι άνθρωποι, σύμφωνα με τα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος. Και όχι μόνο νέοι άνθρωποι, άνθρωποι οι οποίοι δυνητικά ήταν ανταγωνιστικοί και ήταν σε θέση να απορροφηθούν στις αγορές εργασίας των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάτι που δεν είναι απολύτως, δεν είναι εύκολο και σε κάθε περίπτωση απαιτεί, αν μη τι άλλο, μια πολύ καλή κατάρτιση για να είναι κανείς ανταγωνιστικός και να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Κάθε φορά που η Ελστάτ μας δίνει το δείκτη της ανεργίας, στέκομαι σε μία καμπύλη την οποία συνήθως δεν τη σχολιάζουμε. Δείτε εδώ. Αυτό είναι τα στοιχεία του Ιουνίου. Δεν έχει σημασία ποια είναι η ανεργία. Αυτή η καμπύλη δεν έχει αλλάξει. Είναι η τελευταία που βρήκα, τη φόρτωσα πριν από λίγα λεπτά. Η μπλε καμπύλη είναι αυτή που μας ενδιαφέρει. Η κόκκινη είναι η ανεργία. Έτσι, την προσπερνάμε. Πάμε στην μπλε καμπύλη που είναι οι απασχολούμενοι. Δεξιά βλέπουμε ότι αυτή η καμπύλη ανεβαίνει, που σημαίνει μειώνεται η ανεργία, αυξάνονται οι απασχολούμενοι. Και έχουμε φτάσει σε ένα νούμερο κοντά στα 4.300.000 απασχολούμενους. Αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω, θα δούμε την κόκκινη καμπύλη που είναι η ανεργία ουσιαστικά. Το 2010 να είναι χοντρικά εκεί που είναι και σήμερα, λίγο κάτω από το 10%. Το 2009-2024, ίδια ανεργία. Όμως, αν δείτε την μπλε καμπύλη το 2010, είναι στα 4.500.000 απασχολούμενοι. Δηλαδή, πολύ χοντρικά, η καμπύλη αυτή δείχνει ότι παρότι η ανεργία έπεσε και γύρισε εκεί που είχαμε μείνει το 2009, λείπουν κατελάχιστον, σύμφωνα με την Ελστάτ, 250.000 εργαζόμενοι. Νομίζω είναι πολύ κοντά στα στοιχεία που δίνει και μια μελέτη από το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης και παρακάλεσα τον κύριο Κυριάκο Τολιά, είναι ο Διευθυντής του Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης και Ηλεκτρονικού Περιεχομένου, να συζητήσουμε αυτό, το brain gain, το αντίστοιχο του brain drain, αν δηλαδή έχουμε αρχίσει να έχουμε με αξιόλογο ρυθμό επιστροφή των ανθρώπων που έφυγαν. Γεια σας κύριε Τολιά, καλημέρα. Καλημέρα σας και καλό μήνα. Επίσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δεδομένου ότι αναφέρατε και την Ελστάτ, θα ήθελα να πω και δύο λόγια, αν μου επιτρέπετε, παρακαλώ, για το Κέντρο Τεκμηρίωσης, για να το γνωρίσει και ο κόσμος. Είμαστε Εθνική Αρχή του Ελληνικού Στατιστικού Συστήματος για τις Ευρωπαϊκές Στατιστικές Έρευνας, Ανάπτυξης και Καινοτομίας. Συνεργαζόμαστε στενά με την Ελστάτ, η οποία είναι ο συντονιστής όλων των εθνικών στατιστικών αρχών, και υποβάλλουμε τις εκθέσεις μας στη Eurostat. Άρα μιλάμε όχι απλά για μία μελέτη, αλλά μία μελέτη που έχει εκπονηθεί από ένα κέντρο το οποίο ακολουθεί τους αυστηρούς κανόνες της Eurostat, όπου διέπουν κάθε εθνική στατιστική αρχή. Σωστά. Οπότε νομίζω δεν διαφωνούμε κάπου. Όχι, για να μας γνωρίσει και ο κόσμος. Ωραία, πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, ξεκινάμε από το μείζον. Αν τελικά, έλεγα νωρίτερα ότι έχει εκτιμηθεί από την Τράπεζα της Ελλάδος ότι περίπου 680.000 έφυγαν. Αν έχουμε επιστροφή και σε τι ρυθμούς και σε τι νούμερα, σε τι αριθμούς. Πολύ ωραία. Σύμφωνα με τα στατιστικά της Eurostat, το Μάρτιο έχει καταγραφεί ότι έχουν επιστρέψει μέχρι τώρα περίπου 350.000 άνθρωποι από το εξωτερικό. Άρα ταιριάζει και με το νούμερο που αναφέρατε ήδη. Εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε μια έρευνα για τη χαρτογράφηση των αναγκών των επιχειρήσεων σε ανθρώπινο δυναμικό. Η έρευνα αυτή ξεκίνησε, μάλλον εκπονήθηκε τον Ιούλιο και παρουσιάστηκε στη ΔΕΔ, όπου ένα από τα πιο σημαντικά ευρήματα που είδαμε και πραγματικά μας χαροποίησε είναι ότι το 25% των επιχειρήσεων που αυτή τη στιγμή ψάχνει ανθρώπινο προσωπικό, ανθρώπινο δυναμικό, έχει ήδη προσλάβει άνθρωπο που επαναπατρίστηκε την τελευταία τριετία. Αυτό λοιπόν μας έδωσε το έναυσμα να κάνουμε deep dive, να βουτήξουμε και στην έρευνα και να δούμε αν πραγματικά αυτά επιβεβαιώνονται. Και με χαρά μπορώ να σας πω ότι ήδη βλέπουμε μια μεγάλη επιστροφή, η οποία καταγράφεται από το 2019 και ύστερα με πρωταθλητή το 2020, και μιλάμε για ανθρώπους που ανήκουν στο υψηλό εξειδικευμένο προσωπικό υψηλής εξειδίκευσης, κάτι που είναι, θεωρώ, πολύ πολύ σημαντικό
για την ελληνική οικονομία και την ανταγωνιστικότητα της χώρας. Συμφωνούμε απολύτως. Αλλά νομίζω ακόμη πιο σημαντικό από αυτό που περιγράφεται είναι γιατί γυρίζουν. Δηλαδή το να γυρίζουν γιατί ο νόστος τους κινητοποίησε, γιατί τους λείπει η οικογένεια, η πατρίδα, ο προσωπικός χώρος, είναι τελείως διαφορετικό ότι γυρίζω γιατί θεωρώ ότι έχω επίσης εξαιρετικά καλές εργασιακές σχέσεις και απολαβές, οπότε ναι, είναι ένα σοβαρό κίνητρο. Έχει διαφορά το ένα από το άλλο. Συμφωνούμε απόλυτα και γι' αυτό ακριβώς κάνουμε αυτή την έρευνα. Θα μου επιτρέψετε, γενικά δεν επιτρέπεται να σχολιάσουμε τα δεδομένα. Έτσι είναι από τις βασικές αρχές μιας στατιστικής αρχής. Τα ερμηνεύουμε, δεν τα σχολεία, τα ερμηνεύουμε. Ο καθένας μπορεί να... Επειδή έχει ξεκινήσει μια μεγάλη κουβέντα για το γιατί γύρισαν. Ναι. Και λέμε το εξής. Όταν έχουμε μια εξίσωση υπάρχουν τόσο οι σταθερές, τόσο οι μεταβλητές. Για παράδειγμα, ο νόστος, ο καλός καιρός, η οικογένεια, οι φίλοι υπάρχουν πάντα. Ναι. Υπήρχαν από το 10, υπάρχουν και σήμερα. Ναι. Κάποια στιγμή επέλεξαν οι άνθρωποι να γυρίσουν. Άρα θεωρώ ότι σταθερά είναι ότι πράγματι αυτοί οι άνθρωποι που έφυγαν δεν έφυγαν με τις καλύτερες συνθήκες. Ναι. Έφυγαν γιατί ήταν απογοητευμένοι, δεν είχαν δουλειά, οικονομική ανασφάλεια, βεβαιότητα. Ένιωθαν τον νόστο. Ήθελαν τους φίλους τους. Ήθελαν τον καλύτερο καιρό. Γιατί όμως επέλεξαν να γυρίσουν? Αν διαβάσουμε λοιπόν τα νούμερα, προφανώς οι πρώτοι λόγοι είναι οι σταθερές που υπάρχουν και είναι και στην ανθρώπινη φύση. Ως επόμενες απαντήσεις είναι η βελτίωση της ελληνικής οικονομίας με 38% και η βελτιωμένη πολιτική κατάσταση στη χώρα κατά 20%. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω ότι και αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Το επόμενο είναι βελτίωση της ελληνικής οικονομίας. Η προσωπική τους οικονομική βελτίωση ποια είναι? Δηλαδή όταν θα έρθει εδώ, προφανώς δεν θα έρθει με τον κατώτατο μισθό, προφανώς δεν θα έρθει με τον μέσο μισθό των 1.090 ευρώ πόσο είναι. Με τι όρους γυρίζουν? Έχει αποτιμηθεί ο μέσος μισθός ή τέλος πάντων τι μπορούν να διεκδικήσουν στην Ελλάδα? Σίγουρα ο μέσος μισθός όπως έχει καταγραφεί ανέρχεται σε περίπου 2.300 ευρώ. Αυτό είναι καθαρό ή μεικτό? Καθαρό υποθέτω. Είναι μεικτό. Όλες οι απολαβές, ναι, και αυτές που μετρήσαμε στο εξωτερικό, ναι, που μπορώ να σας πω και εκεί τι συνέβαινε. Ναι. Έτσι, σίγουρα είναι αρκετά πάνω από τον μέσο, ναι, όρο ενός ανθρώπου που ήδη εργάζεται στην Ελλάδα. Και αυτό γιατί? Και αν μου επιτρέψετε, θεωρώ προσωπικά ότι αυτή είναι μεγάλη νίκη από το brain gain. Είναι το κέρδος για την ελληνική οικονομία ότι αυτοί οι άνθρωποι πήραν εμπειρίες, ανέπτυξαν νέες δεξιότητες στο εξωτερικό, τις οποίες τις φέρνουν πίσω και τις χρησιμοποιούν. Κατά 73% δηλώνουν ότι η εμπειρία τους στο εξωτερικό τους έκανε πιο ανταγωνιστικούς. Ναι. Και χρησιμοποιούν την τεχνογνωσία και τις δεξιότητες που απέκτησαν στο εξωτερικό, σήμερα στην Ελλάδα. Άρα νομίζω είναι μεγάλο κέρδος. Λέω και μια φράση, αν θέλετε, λέω έφυγαν ικανοί, επέστρεψαν ικανότεροι. Ναι. Ικανότεροι και πιο ανταγωνιστικοί. Νομίζω ότι υπάρχουν και επιπλέον κίνητρα, έτσι, πέρα από το γεγονός ότι έχουν ένα μέσο μισθό πολύ πάνω από το μέσο μισθό, σχεδόν διπλάσιο από το μέσο μισθό που υπάρχει για τους εδώ εργαζόμενους. Νομίζω έχουν και φορολογικά κίνητρα πολύ σημαντικά και που είναι νομίζω πολύ ελκυστικό να το βάλει κανείς στον υπολογισμό του. Προσπαθήσαμε να το καταγράψουμε. Είδαμε με έκπληξη ότι το μεγαλύτερο ποσοστό, δεν θυμάμαι, ήταν πάνω από 70%. Πάνω από? Από 80%. Αν μου επιτρέψετε να δω ένα λεπτό κάποια στοιχεία, θα σας το πω στη συνέχεια. Δεν χρησιμοποίησε το 84% λοιπόν, δεν εκμεταλλεύτηκε τα φορολογικά κίνητρα. Τώρα αυτό μπορεί να οφείλεται ότι δεν ήταν ελκυστικά ή μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι δεν υπήρχε πληροφόρηση. Μα είναι τόσο ελκυστικά. Νομίζω είναι το 50%. Απαλλάσσονται από το 50% του φόρου για 5 χρόνια. Σε αυτό δεν είμαι πρόθυμος να σας απαντήσω. Νομίζω ότι αυτό είναι. Το ποσοστό της απαλλαγής του φόρου είναι αυτό. Είναι απολύτως βέβαιο. Δεν ξέρω αν είναι 5 ή 7 χρόνια. Νομίζω ότι είναι 5. Αλλά δεν αλλάζει πολύ. Είμαι βέβαιος όμως ότι
κάτι δεν λειτουργήσε εκεί. Ναι. Είτε το κίνητρο δεν είναι καλό, που όπως λέτε δεν είναι πολύ καλό, είτε δεν επικοινωνήθηκε, είτε οι διαδικασίες. Ενδεχομένως κάποιοι ξεκίνησαν να εκμεταλλευτούν αυτά τα κίνητρα και δεν κατάφεραν λόγω κάποιων διαδικασιών. Δεν το έχουμε καταγράψει, αλλά είναι ένα ζήτημα που μπορούμε να το δούμε στη συνέχεια και ως Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης. Ναι. Το άλλο που δεν ξέρω αν το μετρήσατε ή αν έχετε και άποψη γι' αυτό είναι ότι ναι μεν κάποιοι επιλέγουν να γυρίσουν στην Ελλάδα. Φαντάζομαι η διαδικασία είναι ψάχνουν μια θέση απασχόλησης η οποία θα καλύπτει αυτό που έχω στο μυαλό μου ως τέλος πάντων καριέρα. Το αντίστροφο ισχύει, δηλαδή οι επιχειρήσεις ελληνικές αναζητούν Έλληνες στελέχη για τις επιχειρήσεις τους στο εξωτερικό. Έλληνες. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάποια απάντηση αν αυτή τη στιγμή οι επιχειρήσεις ψάχνουν στο εξωτερικό. Όμως βλέπουμε ότι σίγουρα οι ελληνικές επιχειρήσεις, και σας θυμίζω, αν θέλετε, μπορώ να σας στείλω, είναι αυτό εδώ, δεν ξέρω αν θέλετε και στην κάμερα. Το βάζω ανάποδα. Δεν πειράζει. Αλλά η χαρτογράφηση των αναγκών των επιχειρήσεων σε ανθρώπινο δυναμικό, που καταγράφει ότι 79% των επιχειρήσεων δυσκολεύονται να βρουν προσωπικό και ένα πολύ πολύ μεγάλο μέρος αυτού του δυναμικού είναι δυναμικό προσωπικό υψηλής εξειδίκευσης. Σίγουρα χρησιμοποιούν πλατφόρμες όπως είναι οι νέες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης για έβρεση εργασίας. Οπότε αντιλαμβάνομαι ότι σίγουρα υπάρχει και αυτή η επικοινωνία και με τους ανθρώπους που ζουν στο εξωτερικό. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω ότι είχε ενδιαφέρον και κατά τούτο ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, κύριε Τολιά. Ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια. Αμοιβαίο. Να είστε καλά.